fall. I was born an outlaw's son. The highway is my legacy. On the highway I will run. One of these nights, one of these crazy old nights, we're gonna find out, pretty mama. They stab it with their steely knives, but they just can't kill the beast. Γεια χαρά! Είμαι ο Πάνος Αντίπας και σε αυτό το βίντεο θα σου παρουσιάσω τη δισκογραφία των θρυλικών Eagles. Οι Eagles δημιουργήθηκαν το 1971 στο Λος Άντζελες της Καλιφόρνια. Ξεκίνησαν ως μια country rock μπάντα. Ήταν όμως ένα συγκρότημα χωρίς διακριτό frontman. Ο drummer Don Henley με την ζεστή αισθησιακή και rock φωνή του είχε τραγουδήσει τους πιο αστραφτερούς ύμνους των Eagles, αλλά ήταν ο drummer. Και πόσο frontman μπορεί να είναι ένας drummer. Απ' την άλλη, ο Glenn Frey, ένας χαμηλών τόνων τραγουδιστής, δημιούργησε μια αντίθετη αρμονία που ήταν εξίσου δυνατή, αλλά ήταν κάπως πιο λυρική σε σχέση με την πιο rock και βαριά φωνή του Henley. Επίσης και οι Randy Meisner και Bernie Leadon, αλλά και οι Don Felder, Joe Walsh και Timothy Smith αργότερα όλοι έκαναν lead vocals σε αρκετά τραγούδια, οπότε γι' αυτό και το σχόλιο περί μη διακριτού frontman. Anyway, οι Eagles άφησαν ανεξίτηλο το σημάδι τους στη rock μουσική και επειδή λέω στην αξιολόγηση να βάλω έτσι και ένα-δυο live albums και όχι μόνο τα στούντιο που έχουν κυκλοφορήσει κατά καιρούς οι Eagles, έχουμε να πούμε πάρα πολλά, οπότε ξεκινάω ευθύς αμέσως. Αυτό είναι λοιπόν το tier list που έχω χωρίσει τις κατηγορίες που θα βάλω τα albums των Eagles. Αδιάφορο, μέτριο, καλό, πολύ καλό, πάρα πολύ καλό, εξαιρετικό, και ξεκινάω ευθύς αμέσως με το ντεμπούτο άλμπουμ των Eagles, το ομώνυμο. Just find a place to make your stand and take it easy. Λοιπόν, το ντεμπούτο άλμπουμ των Eagles είναι ο ορισμός της country rock και με πολύ χαρακτηριστικό στοιχείο τις πολύ όμορφες φωνητικές αρμονίες εμπνευσμένες από groups όπως οι Byrds και οι Crosby, Stills and Nash. Η σύνθεση του group στην αρχή ήταν Glenn Frey στις κιθάρες, Don Henley στα drums, Randy Meisner στο μπάσο, Bernie Leadon σε κιθάρα, banjo, μαντολίνο, ενώ και οι τέσσερις μοιράζονταν τα lead και τα background vocals. Το παράδοξο της υπόθεσης είναι ότι ενώ το άλμπουμ έχει έναν καθαρά αμερικάνα ήχο, ηχογραφήθηκε στο Λονδίνο. Πρώτο single του άλμπουμ, το Take It Easy, που το είχε γράψει ο Glenn Frey μαζί με το φιλαράκι του τον Jackson Brown, είναι ένα από τα καλύτερά μου των Eagles και σίγουρα και είναι ένα από τα πιο iconic τραγούδια τους και που κατάφερε να αναρριχηθεί στα charts μέχρι το νούμερο 12. Δύο ακόμη επιτυχίες ξεπήδησαν από το άλμπουμ, το πιο σκληρό Witchy Woman και το κάπως πιο χαρούμενο Peaceful Easy Feeling, και που ενίσχυσαν τη θέση του άλμπουμ στα charts των Ηνωμένων Πολιτειών. Chug All Night, Take the Devil και Trying, πολύ όμορφα ρόκι κομμάτια. Το γλυκό πικρό Most of Us Are Sad είναι έτσι ίσως κάπως υποτιμημένο σε σχέση με άλλα κομμάτια, ενώ και όλα τα υπόλοιπα κομμάτια του άλμπουμ το κρατάνε σε αρκετά υψηλό επίπεδο. Για μένα είναι ένα πάρα πολύ καλό άλμπουμ. Desperado, ένα χρόνο μετά την επιτυχία του ντεμπούτο τους άλμπουμ, οι Eagles επανήλθαν με κάτι έτσι σαν ένα concept album βασισμένο στους θρύλους της Άγριας Δύσης και της συμμορίας των παράνομων Doolin Dalton. Ο ήχος του άλμπουμ ακροβατεί ξανά από την country rock έως την hard rock, είναι δηλαδή περίπου στο ίδιο στυλ αλλά και σε λίγο πιο χαμηλούς τόνους σε σχέση με τον προκάτοχό του. Εμπορικά πάτησε φρένο στο νούμερο 42 στα charts των albums των Ηνωμένων Πολιτειών, ενώ αντίστοιχα και τα singles
Outlaw Man και Tequila Sunrise δεν κατάφεραν ούτε καν να μπουν στο top 50. Εκ των υστέρων βέβαια οι αετοί κατάλαβαν ότι ίσως η πιο προφανής επιλογή για single να ήταν το ομώνυμο κομμάτι, αυτό το εκπληκτικό κομμάτι, το κάτι σαν μπαλάντα, το οποίο καθώς περνούσαν τα χρόνια αποκτούσε περίοπτη θέση στη συνείδηση του κόσμου. Το Desperado βέβαια δεν είναι απλά και ένα από τα δικά μου πιο αγαπημένα κομμάτια των Eagles, αλλά είναι ένα κομμάτι που πραγματικά λατρεύω υπερβολικά και κάθε φορά που το ακούω πάντα με συγκινεί ιδιαίτερα. Μου αρέσει δε υπερβολικά και μια live version που έχουν ανεβάσει οι Eagles στο YouTube, στο κανάλι τους, και που αν θυμάμαι καλά πρέπει να είναι από ένα live στην Μελβούρνη. Και τέλος, για το συγκεκριμένο κομμάτι να πω ότι όταν το είχα ακούσει στην ταινία In America του 2002, τραγουδισμένο από το κοριτσάκι που πρωταγωνιστεί στην ταινία, πραγματικά με είχε συγκλονίσει και είχα ξεσπάσει σε κλάματα. Anyway, η σύνθεση του group στο Desperado είναι ίδια με του πρώτου άλμπουμ και μπορεί στο εξώφυλλο οι Eagles να έχουν αρματωθεί και να το παίζουν παράνομοι και να είναι σαν τον καλό, τον κακό, τον άσχημο και τον Don Henley. Σε γενικές γραμμές όμως, εκτός από τα Hard Rockers, Out of Control και Outlaw Man, η μουσική που είναι αποτυπωμένη στα αυλάκια του Desperado είναι από τις πιο ατμοσφαιρικές που ηχογράφησαν ποτέ οι Eagles. Πολύ καλό άλμπουμ το Desperado. On the Border, 1974, τρίτο άλμπουμ για τρίτη συνεχόμενη χρονιά, και οι Eagles με αυτό ήθελαν κατά κάποιο τρόπο να απαγκιστρωθούν από την παγίδα της country rock που οι ίδιοι είχαν επινοήσει και ήθελαν να στραφούν έτσι σε κάπως πιο hard rock καταστάσεις. Ο παραγωγός τους όμως, ο Glyn Jones, είχε άλλη άποψη, καθώς τους έλεγε πως δεν είναι μια rock and roll μπάντα όπως παραδείγματος χάρη η Who, και τους παρότρινε να παραμείνουν στις country καταβολές τους. Στην πορεία της ηχογράφησης βέβαια, όπως ήταν αναμενόμενο και με τέτοιο gap στις απόψεις, ο Glyn απολύθηκε και οι Eagles προσέλαβαν για παραγωγό τον από τότε μάλλον παραγωγό τους, τον Bill Simchick, που τους άφησε πολύ περισσότερη ελευθερία στο στούντιο για να κάνουν πιο rock τον ήχο τους. Γι' αυτό και μάλιστα προσέλαβαν και ως πέμπτο μέλος τον κιθαρίστα Dan Felder. Από τις ηχογραφήσεις βέβαια με τον Glyn κράτησαν μόνο τα You Never Cry Like a Lover και Best of My Love, που είναι και από τα καλύτερα μου του στο On The Border, ενώ όλα τα υπόλοιπα τραγούδια τα έγραψαν από την αρχή. Τελικά το On The Border είναι λίγο πιο rock από τους προκατόχους του, έστω και αν προωθήθηκε κυρίως από την ακουστική μπαλάντα Best of My Love, που έγινε το πρώτο τους νούμερο 1 hit στις Ηνωμένες Πολιτείες. Δύο ακόμη, αλλά όχι τίποτα ιδιαίτερα σαν singles, ξεπήδησαν από το άλμπουμ, το Already Gone, ένα κατά κάποιο τρόπο δεύτερης κατηγορίας Take It Easy και το πιο μέτριο James Dean. Το άλμπουμ αναρχήθηκε στο νούμερο 17 των album charts, οπότε από εμπορικής πλευράς τα κατάφερε καλύτερα από το Desperado. Τώρα, όπως προείπα, Best of My Love και You Never Cry Like a Lover είναι από τα καλύτερά μου στο άλμπουμ. Επίσης μου αρέσουν πάρα πολύ αυτό το alternative country, το Midnight Flyer, με φοβερή μπασογραμμή από τον Meisner που το τραγουδάει κιόλας. Το My Man του Bernie Lindon οδεί στον Graham Parsons, μου αρέσει πάρα πολύ επίσης. Θα έλεγα ότι και το On The Border είναι στο ίδιο επίπεδο με το Desperado, είναι και αυτό ένα πολύ καλό άλμπουμ. One of These Nights, 1975, τέταρτο άλμπουμ για τέταρτη συνεχόμενη χρονιά. Τρία εκπληκτικά singles ξεπήδησαν από αυτό και που είναι από τα πιο αγαπημένα μου κομμάτια των Eagles. One of These Nights, Lie Nice και Take It to the Limit. Εκπληκτικό το ορχιστρικό Journey of the Sorcerer. Το Visions είναι το μόνο τραγούδι που κάνει lead vocals ο νεοεισελθόν στο group Dan Felder.
παρά την επιθυμία του να γράφει και να τραγουδάει περισσότερα τραγούδια. Τελευταίο άλμπουμ για τον Bernie Leadon, που εγκατέλειψε το συγκρότημα μετά την περιοδία που ακολούθησε τον The Border λόγω της δυσαρέσκειάς του για την μεταστροφή του ήχου του group, έτσι, από τις country καταβολές τους προς τον πιο mainstream rock, hard rock ήχο, ο οποίος Bernie Leadon στη συνέχεια αντικαταστάθηκε από τον Joe Walsh. Τώρα, να είναι και σύμπτωση που η μόνη του συνεισφορά στο άλμπουμ ήταν το γλυκό πικρό closing track I Wish You Peace. Τώρα, από εμπορικής πλευράς, δεύτερο νούμερο 1 single το One of These Nights, το ομώνυμο κομμάτι, πρώτο νούμερο 1 άλμπουμ του group στους πίνακες του Billboard, και με αυτό το άλμπουμ ήταν που εκτοξεύτηκε η δημοτικότητά τους σε παγκόσμιο επίπεδο και που μετά την κυκλοφορία του έκαναν για πρώτη φορά παγκόσμια περιοδία. Πάρα πολύ καλό άλμπουμ το One of These Nights. Hotel California, 1976. Λοιπόν, για το ομότιτλο κομμάτι δεν βρίσκω να πω κάτι που δεν έχει ήδη υποθεί. Είναι από τα πιο πολυακουσμένα τραγούδια της ροκ μουσικής. Είναι τόσο ξεχωριστό, διαχρονικό, ακαταμάχητο. Είναι από τα τραγούδια που κάθε φορά που το ακούω, πραγματικά όπου και αν βρίσκομαι, μου χαϊδεύει τα αυτιά και την ψυχή το ίδιο, και ακόμη και περισσότερο μερικές φορές. Και ό,τι κι αν κάνω εκείνη την ώρα, πραγματικά αυτό το κομμάτι καταφέρνει να με συνεπέρνει ξανά και ξανά. Είναι από τα πιο αγαπημένα μου τραγούδια ever. Τι να πω τώρα. Είναι γεγονός. Τώρα, είναι το συγκεκριμένο κομμάτι ένας επικός διαλογισμός για την παρακμή που είχε επέλθει η αμερικάνικη κοινωνία τότε προς τα τέλη της δεκαετίας του 60, αρχές 70, για τη διαφθορά δηλαδή από το αλόγιστο χρήμα, για τη λαιμαργία, την απληστία, τα ναρκωτικά, την αλαζονία, την έλλειψη ταπεινοφροσύνης, κάτι που υπογραμμίζεται και τονίζεται και στη συνέχεια του άλμπουμ με δύο εκπληκτικά κομμάτια με βαθύ νόημα, τα Wasted Time και The Last Resort. Ουσιαστικά τώρα το Hotel California είναι και αυτό ένα concept album εξίσου ολοκληρωμένο όπως και το Desperado, αλλά ξεκάθαρα με πιο μοντέρνο ήχο και με θέμα, όχι βέβαια τις ιστορίες της Άγριας Δύσης, αλλά μια κριτική άποψη της τότε σύγχρονης αστικής Αμερικής και ειδικότερα της δυτικής ακτής, Λος Άντζελες, Καλιφόρνια και τα σχετικά. Τώρα, επειδή ένα πολύ μεγάλο άλμπουμ δεν αρκεί να έχει μόνο ένα πολύ μεγάλο κομμάτι για να θεωρείται μεγάλο άλμπουμ, το New Kid in Town είναι ένα πανέμορφο κομμάτι, ήταν το δεύτερο single του άλμπουμ που ανέβηκε στο νούμερο 1 του Billboard. Το Hard Rocker Live in the Fast Lane είναι επίσης εξαιρετικό. Wasted Time, το είπαμε, από τα πιο ατμοσφαιρικά τους κομμάτια με συνοδεία ορχήστρας. Victim of Love, άλλο ένα πολύ καλό, εντάξει, classic rock κομμάτι. Στο πικρό και στενάχωρο Pretty Maids All in a Row, πρώτη φορά κάνει ο άρτη αφιχθής στην μπάντα ο Joe Walsh, ο οποίος ενήργησε κάτι σαν ένα έτσι συστατικό ανανέωση στο group σε μια περίοδο έτσι που ήταν αρκετά έφλεκτες οι σχέσεις μεταξύ τους. Δέθηκε άψογα με τον Dan Felder όσον αφορά τις κιθάρες και είχε συνεισφορά και στη συγγραφή 2 τραγουδιών. Και το άλμπουμ κλείνει, όπως είπαμε και πριν, με το εκπληκτικό The Last Resort, έτσι όπως αξίζει να κλείνει ένα καθόλου εξαιρετικό άλμπουμ. Τώρα, το Hotel California είναι από τα άλμπουμς με τις μεγαλύτερες πωλήσεις όλων των εποχών. Έχει πιστοποιηθεί 26 φορές πλατινένιο στις ΗΠΑ και επισήμως έχει πουλήσει πάνω από 32 εκατομμύρια κόπιες σε ολόκληρο τον κόσμο. Δεν τίθεται θέμα, είναι ένα εξαιρετικό άλμπουμ, δεδομένη θέση που θα το τοποθετήσω, υψηλότερη. Λοιπόν, χαμήλωσα λίγο τα φώτα για να φαίνεται καλύτερα το εξώφυλλο του The Long Run, το οποίο κυκλοφόρησε το 1979 και είχε την ατυχία να είναι το follow-up ενός υπερυπετυχημένου εμπορικά και καλλιτεχνικά δίσκου. Τώρα, αν τα κατάφερε και αυτό,
Heartache Tonight, πέμπτο και τελευταίο νούμερο 1 single των Eagles. The Long Run και I Can't Tell You Why αμφότερα τα κατάφεραν μέχρι το νούμερο 8, ενώ το album The Long Run ήταν το τελευταίο νούμερο 1 album της δεκαετίας του 70 στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και που μόνο εκεί πούλησε πάνω από 8 εκατομμύρια κόπιες. Εμπορικά λοιπόν δεν το λες καθόλου άσχημα. Για μένα το The Long Run είναι ένα σκληρό, σκοτεινό, θυμωμένο και κατά κάποιο τρόπο απολογητικό rock album, μέσα από το οποίο οι Eagles ήθελαν να πείσουν τον κόσμο ότι μετά το Hotel California υπήρχε ζωή στον πλανήτη Eagles, δεν είχαν ξοφλήσει, ήθελαν λοιπόν να αποδείξουν ότι δεν τους κατάπιε η λέλαπα της disco και αυτό το αποτυπώνουν στο κομμάτι The Disco Strangler. Για τα singles τα είπαμε, Heartache Tonight, The Long Run και I Can't Tell You Why, φοβερό κομμάτι και αυτό, εκτελεσμένο από τον Timothy Smith στα lead vocals. Το Teenage Jail με τις παραμορφωμένες κιθάρες και τα Moogs, έτσι είναι από τα πιο ιδιαίτερα hard rock κομμάτια που είχαν κάνει ως τότε οι Eagles. Επίσης στο άλμπουμ υπάρχει ένα περίεργο που αρκετά up-tempo και διασκεδαστικό κομμάτι, το The Greeks Don't Want No Freaks, και που, να πω την αλήθεια, δεν έχω ψάξει ιδιαίτερα να δω τι σημαίνει, αλλά προφανώς κάποιο λογοπαίγνιο είναι αυτό που δεν έχει να κάνει με εμάς τους Έλληνες, γιατί τώρα The Greeks Don't Want No Freaks, υπάρχουν δύο αρνήσεις μέσα στη φράση, που δύο αρνήσεις κάνουν μια κατάφαση, δηλαδή The Greeks, οι Έλληνες δεν θέλουν τα μη φρικιά, δηλαδή οι Έλληνες θέλουν τα φρικιά. Anyway, μπορεί κάποια στιγμή να κάτσω να ασχοληθώ με το τι σημαίνει αυτή η φράση. Εδώ υπάρχουν έντονες κάποιες soul, funk και hard rock επιρροές και είναι υπερβολικά σοβαρή η προσπάθεια του group να απαγκιστρωθεί από τη ρετσινιά του ενός άλμπουμ που ήταν υπερβολικά δύσκολο να ακολουθηθεί και μάλιστα σε τόσο μικρό χρονικό διάστημα. Πέρασαν μόνο 2 χρόνια από τότε που είχαν κάνει το Hotel California και μάλιστα το The Long Run ήταν ένα προϊόν υπερπροσπάθειας και τελειομανίας που τροφοδοτήθηκε και από μπόλικη κατανάλωση άσπρης σκόνης και που αναπόφευκτα οδήγησε στην κατάρρευση του συγκροτήματος το 1980. Οπότε δυστυχώς δεν επαληθεύτηκαν οι Eagles, για αυτά που λέγαμε πιο πριν, γιατί διαλύθηκαν αμέσως μετά το The Long Run, το οποίο όμως δεν πάβει να είναι και αυτό ένα πολύ καλό άλμπουμ. We got our buddy Phil Kinsey back up here at his alto to help us do our tribute to Memphis, Eagles Tennessee. Live. Το μεγαλύτερο μέρος του live ηχογραφήθηκε λίγο πριν την πρώτη διάλυση του group και κυκλοφόρησε αμέσως μετά από αυτήν. Ουσιαστικά ήταν κάτι σαν ο επιτάφιος του group ή τώρα ακόμα λίγο πιο πεζά ήταν η εκπλήρωση μιας συμβατικής υποχρέωσης να παραδοθεί ένα ακόμη project στην Asylum Records. Οι Eagles λοιπόν είχαν μόλις κυκλοφορήσει το The Long Run, από όπου εδώ παίζουν το ομώνυμο, το I Can't Tell You Why και το Heartache Tonight, τα greatest hits δηλαδή του άλμπουμ, ενώ από τον ογκόλιθο Hotel California προφανώς και παίζουν εδώ το ομότιτλο κομμάτι σε μια ονειρική εκτέλεση, σε μια εκπληκτική εκτέλεση, ενώ επίσης παίζουν και ολόκληρη την πρώτη πλευρά του εν λόγω δίσκου, δηλαδή παίζουν και τα New Kid in Town, Life in the Fast Lane και το Wasted Time. Από εκεί και μετά προφανώς και υπάρχουν κάποια παλαιότερα classics, Take It to the Limit, Desperado, Take It Easy ως encore. Υπάρχουν κάποια άλλα κομμάτια που είναι από την προσωπική δισκογραφία του Joe Walsh και είναι αρκετά συμπαθητικά, τα Life's Been Good και All Night Long, ενώ υπάρχει και μια έτσι ψιλοαδιάφορη ακαπέλα εκδοχή του Seven Bridges Road ενός τραγουδοποιού της country του Steve Young. Αρκετά ατμοσφαιρικό live, όπως είναι και το μεγαλύτερο μέρος της μουσικής βέβαια των Eagles. Ίσως θα μπορούσε να ήταν λίγο καλύτερο από πλευράς set list, αλλά εγώ προσωπικά το έχω ευχαριστηθεί πάρα πολύ αυτό το live. Hell Freezes Over, 1994.
Λοιπόν, οι Eagles, όπως και να το κάνουμε, ήταν ένα από τα πιο επιτυχημένα rock συγκροτήματα της δεκαετίας του 70 και οι ίδιοι είχαν αποφασίσει να βάλουν τέλος στην καριέρα τους σχεδόν πριν καν αυτή εκπνεύσει. Για πολλά χρόνια οι σιρήνες για επανένωση ηχούσαν και μάλιστα και από πολλές πλευρές και για διαφορετικούς λόγους. Από δισκογραφική μεριά, από fans, από παρατρεχάμενους κλπ. Ο ίδιος ο Don Henley θεωρούσε τόσο απίθανο το να επανασυνδεθούν που έλεγε ότι αυτό θα γίνει μόνο όταν η κόλαση παγώσει. Ενώ και ο Glenn Frey είχε αποκλείσει την πιθανότητα επανένωσης μόνο και μόνο για λόγους νοσταλγίας ή για τη χαμένη νεότητα των Eagles ή και για την απληστία του όλου εγχειρήματος. Εξάλλου μην ξεχνάμε ότι και οι δύο τους τότε στα ολόκληρη τη δεκαετία του 80 ήταν αφοσιωμένοι στις προσωπικές τους καριέρες που μάλιστα ήταν και ιδιαίτερα επιτυχημένες. Κάποια στιγμή όμως, εκεί στις αρχές του 1994, ορίμασαν οι καταστάσεις, το αποφάσισαν, μαζεύτηκε ακριβώς η ίδια πεντάδα που είχε χωρίσει τότε πίσω στα 1980, οπότε και χιόνισε στην κόλαση και ο Glenn έκανε κολοτούμπα λέγοντας ότι δεν διαλυθήκαμε ποτέ, απλά είχαμε πάει 14 χρόνια να κάνουμε διακοπές. Hell Freezes Over λοιπόν, 4 νέα στούντιο κομμάτια, 11 ηχογραφημένα ζωντανά, Απρίλιο του 1994 για μία εκπομπή του MTV και μάλιστα μερικά από αυτά τα κομμάτια είναι και unplugged. Τώρα, από τα 4 καινούργια κομμάτια, μόνο το Get Over It και Love Will Keep Us Alive μου λένε κάποια πραγματάκια. Η Unplugged εκτέλεση του Hotel California δεν μου αρέσει καθόλου, ενώ το υπόλοιπο live είναι πολύ ικανοποιητικό, έως πάρα πολύ ικανοποιητικό, με καλύτερα τα Tequila Sunrise, Take It Easy, Desperado, New York Minute από την προσωπική δισκογραφία του Henley. Το Hell Freezes Over ανέβηκε και αυτό στο νούμερο 1 των album charts του Billboard, όπου και έμεινε για 2 εβδομάδες και μάλιστα πούλησε και πάνω από 9 εκατομμύρια κόπιες. Ενώ πριν καν κυκλοφορήσει το album, οι Eagles είχαν ξεκινήσει περιοδεία η οποία θα διαρκούσε γύρω στα 3 χρόνια και που έγινε μία από τις πιο επιτυχημένες περιοδίες στην ιστορία της μουσικής. Long Road Out of Eden 2007 είναι το κύκνιο άσμα των Eagles. Είναι το μόνο διπλό άλμπουμ, το μόνο διπλό στούντιο άλμπουμ από όλο τον κατάλογο του group. Είναι μια συλλογή τραγουδιών στο γνωστό έτσι peacefully soft rock, hard rock, αμερικάνα στυλ των Eagles και θα ξεκινήσω το θέμα lead vocals. Σε όλα τα άλμπουμς των Eagles υπήρχε έτσι ένας πλουραλισμός ως προς τα lead vocals, υπήρχε μια πολυφωνία. Πιο πολλά τραγούδια ερμήνευαν ο Don Henley και ο Glenn Frey και πολύ λιγότερα όλοι οι υπόλοιποι. Το ίδιο ακριβώς ισχύει και στο Long Road Out of Eden και μάλιστα έχω κάτσει και έχω μετρήσει ότι σε σύνολο 20 κομματιών, προφανώς ο Don έχει τη μερίδα του λέοντος, ερμηνεύει 7 μόνος του και άλλα 4 ντουέτο με τους συντρόφους του. Ο Glenn κάνει lead vocals σε 5 κομμάτια και άλλα 3 είναι ντουέτο. Ο Joe Walsh ερμηνεύει 2, ο Timothy Smith 1 και that's all. Είναι κουαρτέτο οι Eagles στο Long Road Out of Eden. Τώρα, η προσωπική μου εκτίμηση είναι ότι για μένα μακράν ο Don Henley έχει την καλύτερη φωνή από όλους τους υπόλοιπους Eagles. Πιο ζεστή η φωνή του, πιο αισθαντική, πιο αντρική. Όχι ότι δεν μου αρέσει και η φωνή του Glenn, μου αρέσει και πολύ μάλιστα. Έχει ερμηνεύσει και εκπληκτικά κομμάτια. Το Take It Easy, Tequila Sunrise και αρκετά άλλα. Αλλά όλο αυτό, το ότι πρέπει και καλά να κάνουν όλα τα μέλη του group lead vocals, κάπου μου δίνει την αίσθηση ενός μη συμπαγούς άλμπουμ. Κάπου με μπερδεύει. Είναι too much σε ένα άλμπουμ 20 τραγουδιών να υπάρχουν τόσες πολλές πρώτες φωνές. Επίσης, αυτό που δεν μπορώ να καταλάβω είναι γιατί μετά από 28 χρόνια που είχαν να κυκλοφορήσουν κανονικό στούντιο άλμπουμ θα έπρεπε να κυκλοφορήσουν ένα διπλό στούντιο άλμπουμ 90 λεπτών. Και μάλιστα σε CD, γιατί σε βινίλιο δεν κυκλοφόρησε και ποτέ. Και από τότε και μετά πάλι τίποτα.
Αυτό δεν μπορώ να το καταλάβω. Τι είναι, είναι κόλπα των δισκογραφικών, είναι αποφάσεις του group? Σπάστε το ρε παιδιά σε 2 άλμπουμς, κυκλοφορήστε ένα, ξέρω εγώ, 40-45 λεπτών το 94 από ό,τι κυκλοφόρησε, το 94, το 2007, και μετά από 1-2 χρόνια κυκλοφορήστε και το υπόλοιπο. Λέω εγώ. Τέλος πάντων. Τώρα πάμε σε κάποια από τα κομμάτια. Το ντουέτο Henley Frey στο How Long του J.D. Souther είναι πολύ καλό, στο γνωστό Take It Easy style τραγουδιών του group, και μάλιστα ο J.D. Souther ήταν κάτι σαν ένα κρυφό μέλος για τους Eagles όλα τα χρόνια. Το συμπαθητικό single Busy Being Fabulous έχει έναν πολύ όμορφο τίτλο και έχει και ένα πολύ όμορφο βίντεο κλιπ και είναι και ένα πολύ καλό κομμάτι. Το What Do I Do With My Heart είναι ένα πολύ εύθραυστο και γλυκό τραγουδάκι, επίσης ντουέτο του Glenn με τον Don. Το No More Cloudy Days, ερμηνευμένο μόνο από τον Glenn, μου αρέσει υπερβολικά. Το Fast Company είναι, έτσι ας το πούμε, το πιο catchy κομμάτι του άλμπουμ, έτσι με ένα πολύ ιδιαίτερο φαλσέτο από τον Don Henley. Το Long Road Out of Eden, πολύ καλό. Το Somebody είναι ένα εξαιρετικό hard rocker. Το πολύ ιδιαίτερο The Last Good Time in Town του Joe Walsh είναι ένα εκπληκτικό blues rock κομμάτι. Και το άλμπουμ κλείνει έτσι με ένα αρκετά ιδιαίτερο, σχεδόν μπολερό κομμάτι, το It's Your World Now. Φυσικά και υπάρχουν και αρκετά fillers, δεν γίνεται σε ένα άλμπουμ 20 κομματιών να είναι όλα πολύ καλά.